Chief, shut up! Πακιστάνι, σήκω γαμού το σπίτι σου. Σήκω, πάω να καλέσω τα Πακιστάνια. Και θα έρθουν να με γαμίσουν σκληρά. Έλα μη σε πάρει ο μαύρος διάολος. Ο χοντρός και η πουτάνα κοιμούνται. Ξυπνήστε, Chief Σαμόντρες. Ξυπνήστε. Τι θέτε ρε? Τα Πακιστάνια! Για τους Πακιστανούς γαμιώντα σηκώθηκες. Τι να σου κάνω ρε μπάρμπα, έχω κάβλες. Εγώ σου λέω, γλέντι θα γίνει σήμερα. Ο Τρόμπας και η πουτάνα δίνουν το δώρο στην Πέπα. Happy birthday, Peppa. Τι είναι αυτό? Μια πουτσα. Τα Πακιστάνια. Τα Πακιστάνια ήρθαν να γαμίσουνε την Πέπα σκληρά. Γεια σας Πακιστάνια. Για κάποια να μπλέχανε παντάνα έπτα. Nee. Ελάτε Πακιστάνια, το γαμίσου ξεκινάει.